Με τα πυρά σου πούπουλα και τη θερμή σου ανάσα, που όλο και κατακαίγεσαι και μέσα από τις τάχτες ξαναγεννιέσαι ελεύθερος στα ύψη να πετάξεις τη δόξα του σκλάβα άγνους τη Διός σου ζωή και σου εσύ θα έχω κι ας βαδίζουμε σε δρόμους χωριστούς. Υπάρχω στη χαρά σου και στη λύπη, η μορφή μου δεν θα σου λείπει κι ούτε πρόκειται ποτέ να ξεχαστώ. Είμαι τη ζωή σου ο ένας, δε με σβήνει κανένας κι αν με άλλους μιλάς κι ώρες γελάς, κατά βάθος πονάς γιατί σκέφτεσαι εμένα. Είμαι και αρχή και φινάλε και στη σκέψη σου βάλε πως αν κάνεις δεσμό μες σε λίγο καιρό θα χωρίσεις, γιατί θα υπάρχω εγώ. Μ' αρέσεις άμα σωπαίνεις, επειδή στέκεις εκεί σαν απουσία και ενώ μεν απ' τα πέρατα με ακούς, η φωνή μου εμένα δε σε φτάνει.